Κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, άμεσα στην Καλιθέα πρόκειται να δημιουργηθούν κέντρα δημιουργικής απασχόλησης παιδιών επιπλέον από αυτά που υπάρχουν. Είναι σαφής η πρόταση την οποία καταθέσαμε και δημόσια, την καταθέτουμε και σήμερα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ένα από τα νέα κέντρα δημιουργικής απασχόλησης που γίνονται μέσω ΕΣΠΑ πρέπει να είναι για τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Είναι ένα πάγιο αίτημα που υπάρχει στις τάξεις του αναπηρικού κινήματος και πρέπει να αγκαλιαστούν περισσότερο αυτά τα παιδιά. Πρέπει και κέντρο δημιουργικής απασχόλησης παιδιών να δημιουργηθεί. Συγχρόνως πρέπει να υπάρξει και ειδική μέριμνα για αυτά τα παιδιά στο ΚΑΜΠ το καλοκαιρινό του Δήμου Καλιθέας. Ένα δεύτερο ζήτημα. Σας διαβάζω μία επιστολή, η οποία δεν είναι δική μου. Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε, με την παρούσα επιστολή θέλουμε να σας εκφράσουμε την έντονη δυσαρέσκειά μας για τη διεξαγωγή εγγραφών στο πρόγραμμα καλοκαιρινής απασχόλησης ΚΑΜΠ για τα παιδιά του Δήμου Καλιθέας. Κανένα σύλλογος γονέων, καμία διεύθυνση δημοτικού σχολείου και βέβαια η Ένωσή μας δεν ειδοποιήθηκε για τις εγγραφές όπως γινόταν κάθε χρόνο ως και πέρσι. Το καλοκαιρινό ΚΑΜΠ του Δήμου μας έχει τεράστια κοινωνική προσφορά, αλλά με την ελλειπή διαδικασία ενημέρωση για τις εγγραφές που ακολουθήθηκε φέτος, μόνο προβλήματα δημιούργησε. Τέλος, θα πρέπει να καθορίσουμε και πάλι αν ο αθλητικός οργανισμός θέλει αρρωγούς στο έργο του, τα σχολεία και τους συλλόγους γονέων της πόλης μας. Η Ένωση Συλλόγων Γονέων είναι ένας θεσμικός παράγοντας της πόλης μας που μπορεί να μην λειτουργεί εκτελεστικά, αλλά σίγουρα λειτουργεί θεσμικά για τους μαθητές και τους γονείς της πόλης μας. Είναι ένα θέμα που το ανέδειξε δική μου η παράταξη. Κανείς δεν μπορεί να πει ότι το έχω κάνει σε συνεννόηση. Ξέρετε ότι δεν υπάρχει κανένα τέλεχος της παράταξής μου στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης Γονέων. Όμως αυτό επιβεβαιώνει τις καταγγελίες που κάναμε ότι δεν λειτουργήσε σωστά το ζήτημα εγγραφών. Τρίτο ζήτημα. Προέτους και πλέον το είχα αναδείξει εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι η Δημοτική Κοινοφελής Επιχείρηση Καλιθέας, η ΔΙΚΕΚ, ετοιμάζεται να προσλάβει νομικό σύμβουλο και μάλιστα στέλεχος του δικτύου που ανήκει στη σημερινή παράταξη που διοικεί το Δήμο. Τότε η απάντηση που είχα λάβει δεν ήταν για το προκείμενο ότι δεν χρειάζεται να προσλάβουμε νομικό σύμβουλο, ήταν ότι είχαμε πάρα πολλούς δικηγόρους στο δίκτυο κοινωνικής προσφοράς και ότι δεν πειράζει αν προέρχεται από εκεί. Πάγωσε το θέμα τότε στη ΔΙΚΕΚ. Στην προηγούμενη συνεδρίαση της ΔΙΚΕΚ πήγε να μπει πάλι, αποσύρθηκε. Τώρα έχει μπει για την αυριανή συνεδρίαση και λέγεται ότι χρειάζεται η σύνταξη εξοδίκων δηλώσεων και δικογράφων, τα οποία θα πρέπει να παρασχεθούν από νομικό σύμβουλο με σύμβαση μίσθωσης έργου. Εδώ γίνονται οι προσλήψεις των προσλήψεων. Μέχρι το Δημοτικό Συμβούλιο, με αυτή την ευρεία πλειοψηφία που του δίνει και ο Καλλικράτης και το πάγιο εκλογικό σύστημα των δημοτικών εκλογών, έχουμε προσλάβει ρωσόφωνους διερμηνείς ρωσοφώνου αντιδημάρχου. Κοιτάξτε, πρέπει να επανεξετάσει ο Δήμος Καλιθέας, η σημερινή διοίκηση δεν πρόκειται να το επανεξετάσει, σε τι ωφελούν αυτές οι δημοτικές επιχειρήσεις. Ακούτε τελευταία η συζήτηση που έχει γίνει με την κυβέρνηση και προηγούμενες κυβερνήσεις για το κελπνό στο Υπουργείο Υγείας. Τι είναι το κελπνό επί της ουσίας? Το ρουσφετομάγαζο της εκάστοτε κυβέρνησης. Γι' αυτό υπάρχει. Με προσλήψεις που εξαιρούνται από τον ΑΣΕΠ, με έτσι, με από εδώ, με από εκεί. Μην βάζετε και τις δημοτικές επιχειρήσεις να λειτουργούν κατά αυτόν τον τρόπο. Είναι κρίμα. Αποσύρετε την προηγούμενη φορά το εισηγητικό, έρχεται τώρα στη ΔΙΚΕΚ, η διάρκεια της σύμβασης ορίζεται για 1 έτος, την άλλη φορά είχαν βάλει και ποσό
που θα αμείβεται ή όχι. Να μου πείτε, δεν θα είναι μεγάλο το ποσό? Προφανώς θα λάβω κάποια τέτοια απάντηση. Σας τα είπαμε και την προηγούμενη φορά. Και ο συνήγορος του Δημότη δεν παίρνει κανένα μεγάλο ποσό, αλλά δεν έχουμε δει να κάνει τίποτα. Πάμε σε άλλα θέματα. Για το Καλιθέα Ραν. Στις 3 τελευταίες συνεδριάσεις είχα ζητήσει τα τιμολόγια και τα παραστατικά από τη διοίκηση του Δήμου. Δεν τα είχα λάβει. Λαμβάνω μέσω της συνεδρίασης του Διοικητικού Συμβουλίου του Οργανισμού Παιδικής Αγωγής και Άθλησης παραστατικά για 4.000. Επειδή 4.000 έδωσε ο Δήμος. 3.700 και κάποια τιμολόγια που δεν έχουν κοπεί κτλ. Ο Δήμος Καλιθέας διοργανώνει αυτή την εκδήλωση σε συνεργασία με τον Φιλαθλητικό, με τον Ολυμπιακό, με τον Παναθηναϊκό, με όποιον θέλει να το διοργανώσει. Από τη στιγμή που ο Δήμος το κάνει, είναι υπεύθυνος να δίνει όλα τα στοιχεία. Και παίρνω τιμολόγια μόνο για 3.700 ευρώ από τα 24.000. Θέλετε να λειτουργείτε σε καθεστώς αδιαφάνειας? Χάρισμά. Θα τα ακούτε κάθε φορά όμως, άμα το θέλετε. Και να σας πω και κάτι. Υπάρχουν εδώ. Έχετε χορηγό την Άβρα και αγοράζετε 2016 μπουκάλια νερό επιπλέον. Με χορηγό την Άβρα. Ντροπή για την Άβρα είναι. Άμα το μάθει, δεν θα σας ξαναμπεί χορηγός πάλι. Έχετε τιμολόγια. Βλέπω φωτογράφους. Αντί να θέλετε σε κάθε εκδήλωση να παίρνετε φωτογράφο, κάντε μια σύμβαση με ένα φωτογράφο να καλύπτει τις εκδηλώσεις του Δήμου Καλιθέας. Θα είναι πολύ πιο οικονομικό και πολύ πιο αποδοτικό για το Δήμο. Να ενταχθούν όλοι σε αυτή τη διαδικασία. Σύντομα πάω στα επόμενα θέματα. Στο θέμα της λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου που το έχω αναδείξει. Πρώτον, θέλω μια απάντηση από το Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου. Και θέλω να υπενθυμίσω στον συνάδελφο τον κύριο Αντωνακάκη ότι είναι ακριβώς η διαδικασία αυτή που περιγράφει στη Βουλή, αλλά ερωτούνται και ποιοι συμφωνούν. Δεν είναι μόνο το ποιοι διαφωνούν. Ακριβώς σε επίπεδο παρατάξεων γίνεται. Αλλά υπάρχει και συμφωνία. Το άλλο θέμα, σας λέω ότι η αντιπολίτευση είναι θεσμικός παράγων του Δήμου. Γνωρίζετε ότι προσωπικά δεν έχω καμία ανάγκη από δημοσιότητα. Όποτε θέλω, βγαίνω οπουδήποτε. Δεν είναι σωστό, σας το ξαναλέω στις ανακοινώσεις του Δήμου, να αναφέρεται οποιοσδήποτε εκτός από την αντιπολίτευση. Δεν θέλετε να το καταλάβετε. Δεν με ενδιαφέρει τι γινότανε πριν. Δεν με ενδιαφέρει τι γινότανε πριν. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω όμως ότι αύριο δεν θα γίνεται αυτό. Ένα άλλο ζήτημα. Γίνεται διάλογο στην πόλη σχετικά με τη λειτουργία της ποδοσφαιρικής ομάδας της Καλιθέας. Είναι ποδοσφαιρική ανώνυμη εταιρεία. Είναι ανώνυμη εταιρεία. Όμως, ο Δήμος πρέπει να είναι ομπρέλας ό,τι γίνεται στην πόλη. Η ΠΑΕ Καλιθέα είναι η ομάδα της πόλης. Εγώ δεν λέω να μπει ο Δήμος στη διοίκηση, δεν λέω αυτό. Να συντονίσει ένα διάλογο, γιατί η ομάδα θα κινδυνεύσει. Να συντονίσει ένα διάλογο. Γιατί γνωριζόμαστε καλά όλοι μεταξύ μας. Ξέρουμε από πού εκπορεύονται διάφορα υπέρ της διοίκησης και από πού εκπορεύονται πράγματα κατά της διοίκησης. Να αγκαλιάσει το διάλογο ο Δήμος. Αυτό ζητώ. Δεν ζητώ ούτε να μπει σε μετοχικά σχήματα, ούτε τίποτα άλλο. Και κάτι τελευταίο, σχετικά με το θέμα των πεζοδρομίων. Είναι απέτηση των Καλιθεατών να αλλάξει αυτή η κατάσταση. Η κατάσταση αυτή δεν θα αλλάξει με κινήσεις εντυπωσιασμού, ούτε με προαγγελίες το που θα επισκεφτούν σήμερα τα ελεγκτικά συνεργεία του Δήμου. Κοιτάξτε, η κατάσταση έχει φτάσει στο απροχώρητο. Και τελικά είναι ένας δρόμος που ευνοείται. Αν θέλετε, είναι και κατά άλλων επαγγελματιών αυτό που γίνεται. Αν συνεχιστεί αυτή η φάση, εμείς έχουμε ξεκινήσει ως παράταξη την καταγραφή όλων των παρανομιών και αναγκαστικά θα τις προωθήσουμε σε αρμόδιες υπηρεσίες.
Ζητάμε απλά να κάνετε τη δουλειά σας και τίποτα περισσότερο. Σας ευχαριστώ πολύ.